Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζιντού. Αυτή τη φορά θα μιλήσουμε ίσως για ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα στη γη. Όσο ασήμαντο και αν το θεωρούν μερικοί, τόσο σημαντικό είναι. Εγώ προσωπικά το θεωρώ το ίδιο σημαντικό με τις μέλισσες. Γιατί μιλάω για το γεωσκόλικα. Μιλάω για αυτά εδώ τα σκουλίκια που όσο κι αν πολλοί τα συχαίνονται, ούτε θέλουν να τα δουν, ούτε να τα ακούσουν, τόσο καλό μας κάνουν. Είναι ο καλύτερος σύμμαχος μαζί με τις μέλισσες στην Κυπουρική και θα σας εξηγήσω το λόγο. Σκεφτείτε ότι ένα σκουλίκι τέτοιο, τόσο μικρό, το χρόνο βελτιώνει 1400 κιλά χώμα. Κάνει σύραγγες μέσα στο χώμα με αποτέλεσμα να γίνεται καλύτερος αεροσμός του χώματος. Γίνεται καλύτερη αποστράγγιση των νερών. Εμπλουτίζει το χώμα με λίπασμα, με τα απόβλητά του, και αν δεν υπήρχαν τα σκουλίκια, με την πάροδο των χρόνων στη γη δεν θα μπορούσαμε να φυτέψουμε τίποτα. Γιατί το χώμα θα γινόταν σκόνη. Τόσο σημαντικά είναι. Γι' αυτό και τα βάζω στην ίδια βαθμίδα με τις μέλισσες. Τώρα θα σας δείξω πώς μπορούμε να τα πολλαπλασιάζουμε, να τα εκτρέφουμε και να τα χρησιμοποιούμε και για άλλους λόγους που θα σας πω και στο τέλος του βίντεο. Ας δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Και τώρα θα φτιάξουμε τη φάρμα σκουλικιών. Μια φάρμα που θα μας βοηθήσει να προστατεύουμε τα σκουλίκια μας, να τα εκτρέφουμε, να τα πολλαπλασιάσουμε και να έχουμε ανα πάσα στιγμή διαθέσιμα. Και επιπλέον ένα φανταστικό λίπασμα, το οποίο θα δείτε και στην πορεία του βίντεο. Ας ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη φάρμα μας. Θα χρειαστούμε 2 κουβάδες καταρχήν. Ένας κουβάς μπαίνει μέσα στον άλλον. Εδώ θα είναι τα σκουλίκια και εδώ θα μαζεύονται τα υπολείμματα και το νερό, το οποίο θα δείτε στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε με τον κουβά που θα είναι μέσα τα σκουλίκια μας. Θα χρειαστεί να κάνουμε τρύπες. Έτοιμο. Ορίστε. Έτσι. Επειδή όμως τα σκουλίκια μπορεί να περάσουν μέσα από την τρυπούλα και να πέσουν στον άλλο τον κουβά που θα έχει το νερό, μπορεί να πνιγούν και θα τα χάσουμε τζάμπα. Γι' αυτό το λόγο θα βάλουμε εδώ στον πάτο μία σίδα για κουνούπια. Είναι μαλακή, δεν πρόκειται να μας πληγώσει τα σκουλίκια, αλλά δεν θα τα επιτρέψει και να περάσουν από εδώ μέσα. Θα το βάλουμε εδώ. Μπορούμε να το βάλουμε έτσι απλά και να το σκεπάσουμε με χώμα, ή μπορούμε και να το κολλήσουμε με λίγη σιλικόνη. Έβαλα λίγη σιλικόνη και τώρα απλώς θα το κολλήσουμε. Ορίστε. Τώρα προσθέτουμε χώμα. Κοιτάμε να είναι λίγο καθαρό. Ωραία. Έτοιμος και ο κουβάς. Προς το παρόν τελειώσαμε. Τώρα θα φτιάξουμε αυτόν εδώ. Τι χρειάζεται? Επειδή μαζεύονται κάτω νερά, θα χρειαστεί να κάνουμε εδώ μια πατέντα, να το πω, για να μπορούμε να τα βγάζουμε. Κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Θα ανοίξουμε μία τρύπα εδώ στην άκρη.
Ορίστε. Τώρα έχω πάρει αυτό το μπουκάλι και έχω κόψει το στόμιό του. Βλέπετε. Κρατάμε το στόμιο. Θα βάλουμε λίγο καυτή σιλικόνη γύρω γύρω. Και θα το κολλήσουμε εδώ στη τρύπα. Αυτό ήταν. Βλέπετε. Τέλεια. Τώρα, επειδή αυτός ο κουβάς με το χώμα δεν πρέπει να είναι μέχρι τέρμα κάτω, γιατί μας μένει πολύ μικρό, θα πρέπει να είναι λίγο πιο πάνω. Γι' αυτό το λόγο θα προσθέσουμε 4 βάσεις εδώ στον πάτο. Θα τις κολλήσουμε και αυτές. Ορίστε. Το βλέπετε. Τώρα, όταν έρχεται αυτός ο κουβάς να κάτσει, αφήνει εδώ ένα κενό, όσο είναι ύψος τα σίδερα που βάλαμε. Είναι έτοιμο. Ωραία, ωραία, έτοιμο. Θα πρέπει να το έχουμε πάντα σκεπασμένο, αλλά για να παίρνουν αλλά για να παίρνουν αέρα οι γεωσκόλικες θα πρέπει να κάνουμε και εδώ τρύπες. Ορίστε, έτοιμο και αυτό. Τώρα, αυτό που χρειάζεται για να ξεκινήσει η φάρμα μας, θα πρέπει να βάλουμε σκουλίκια, να ποτίσουμε λίγο το χώμα και να τους δώσουμε τροφή. Έχω μαζέψει μερικούς γεωσκόλικες από το κήπο, ορίστε. Θα τους ρίξουμε εδώ μέσα. Ορίστε. Θα ρίξω νερό στο χώμα. Και θα τους δώσω τροφή. Τροφή τι είναι? Η τροφή είναι τα διάφορα φλούδια, τρελαίνονται για μπανανόφλουδες, λίγο μαρουλάκι, φλούδες από μήλο, από αχλάδι, ό,τι έχει τυπολήματα. Τα αφήνετε εδώ. Το σκεπάζετε, το βάζετε σε σκιερό μέρος και τα αφήνετε. Κάθε τόσο ελέγχετε να μην στεγνώσει το χώμα. Έτσι δεν θα μπορέσουν να επιβιώσουν οι γεωσκόλικες. Σε λίγο καιρό θα δούμε και το υγρό που θα βγάλουμε και θα σας εξηγήσω πόσο σημαντικό είναι. Θα δείτε. Εδώ η συνέχεια. Πέρασαν περίπου 2 μήνες από τότε που το έφτιαξα. Ήρθε η ώρα να σας δείξω τι μπορούμε να κάνουμε πλέον με τη φάρμα μας σκουλικιών. Πρώτον, εδώ έτσι πως έχουμε φτιάξει την κάνουλα, ανοίγουμε και κοιτάξτε, αυτόν εδώ, να το πω ζωμό, αυτό εδώ είναι από τα καλύτερα λιπάσματα. Αυτό εδώ είναι τόσο πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά για τα φυτά μας, δεν μπορείτε να φανταστείτε.
είναι τα υπολείμματα που μένουν από τα σκουλίκια, είναι από το χώμα που στραγγίζει, είναι ο μαύρος χρυσός. Αυτός είναι ο μαύρος χρυσός και όχι το πετρέλαιο. 1. Δεύτερον, θα πάρουμε και θα βγάλουμε το χώμα, θα το αδειάσουμε. Έχω φτιάξει πρόχειρα ένα σουρωτήρα, στο πούμε, και από εδώ θα περάσουμε το χώμα. Θα μείνουν τα σκουλίκια επάνω και από κάτω θα βγει ένα χώμα το πιο ακριβό για να το αγοράσετε όπου και αν ρωτήσετε, όταν είναι από φάρμα σκουλικιών. Κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, παίρνουμε τη σίτα μας, θα τη βάλουμε πάνω στο καρότσι, θα βγάλουμε τον πρώτο κουβά και θα αρχίσουμε να ρίχνουμε εδώ το χώμα. Και το τρίβουμε σιγά σιγά στη σίτα. Άμα δείτε πόσα σκουλίκια έχουν πολλαπλασιαστεί, γίνεται χαμός. Ελάτε το δείτε από πιο κοντά. Βλέπετε? Γεμάτο. Γεμάτο. Τώρα, έτσι ακριβώς απαλά κάνουμε το χώμα. Τα σκουλίκια τα μαζεύουμε. Αυτή είναι η διαδικασία. Αν σκεφτείτε ότι ένα σκουλίκι βελτιώνει χώμα από 116 τέτοιους κουβάδες το χρόνο, σκεφτείτε τι χώμα βγάζουν 100 σκουλίκια μέσα σε ένα τέτοιο κουβά. Είναι απίστευτο. Είναι θησαυρός. Κάντε το, αξιοποιήστε το, θα τρελαθείτε από τα αποτελέσματα. Ένας τέτοιος κουβάς είναι χρυσάφι. Κοιτάξτε πόσα σκουλίκια βγάλαμε. Και άλλα έχει μέσα στο κουβά. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Αυτά τώρα. Τι μπορούμε να κάνουμε. Έχω φτιάξει εγώ άλλους 2 κουβάδες. Βάζουμε εδώ. Βάζουμε εδώ. Και βάζουμε και εδώ που έχω βάλει και καινούριο χώμα. Ξέχασα να σας πω. Προσέξτε. Εδώ στην κόλληση που κάναμε στην κάνουλα για να τρέχει το νερό, βάλτε σιλικόνη που να κολλάει γερά. Στην αρχή στο βίντεο που σας έδειξα που κόλλησα με την άλλη μου ξεκόλλησε. Χρησιμοποίησα μια άλλη πιο γερή και δεν έχω κανένα πρόβλημα πλέον. Τα σκουλίκια επίσης μπορεί κάποιος να τα χρησιμοποιήσει σαν πολύ καλό δόλωμα για το ψάρεμα στο ποτάμι. Σκεφτείτε ότι τους καλοκαιρινούς μήνες είναι πολύ δύσκολο να σκάψεις και να βρεις σκουλίκια, γιατί το χώμα στεγνώνει, δεν βρέχει τόσο συχνά. Έχεις πάντα στη διάθεσή σου όσα χρειάζεσαι. Και μην ξεχνάτε, επειδή είναι μέσα στο κουβά, είναι περιορισμένη η κινητικότητα και το εύρος να βρουν τροφή, μην ξεχνάτε να τα ταΐζετε. Αν τα αφήσετε νηστικά, θα ψοφήσουν. Πραγματικά αξίζει. Και σας είπα, 2 πράγματα χρειάζεται ο κήπος. Να έχετε κομποστοποιητή και φάρμα σκουλικιών. Δεν σας λείπει τίποτα. Αυτά, να είστε καλά. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Σας χαιρετώ.